Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, είμαι ο Comedy Man από το Comedy Man Channel και σήμερα συνεχίζουμε το Assassin's Creed Pirates. Λοιπόν, ήμασταν εκεί που έλεγε Get in Alonso. Πάτησα κατά λάθος μία φορά, πάτησα κατά λάθος και μία δεύτερη και λέει Labus, with such a small boat you can hardly call yourself a captain. Τι? Είπε με ένα τόσο μικρό πλοίο πώς μπορεί να αποκαλούμε τον εαυτό μας καπετάνιο. Are you trying to answer me again, old man? Πότε του είπαμε. Τον είπαμε γέρο. I'd rather see you angry than dead. Πώς τολμάει. I need a bigger ship. Now you sound like a captain. I will lend you to one. But sail with caution. I've seen a Royal Navy ship around here that will devour you like a shark with a shrimp. Τον ακολουθούμε αυτόν τώρα. Τον ακολουθούμε. Πρέπει. Για να μας πάει επειδή μας οδηγεί σε αυτό το πλοίο. Εκεί πέρα. Συγγνώμη στο μεταξύ αν η φωνή μου είναι λίγο ακόμα πιο παράξενη, επειδή έχει κλείσει λίγο η φωνή μου, κάτι είναι λίγο σήμερα ο λαιμός μου. Αλλά τέλος πάντων. Δεν ξέρω, ναι. Λίγο έτσι ο λαιμός μου. Θα περάσει. Και είμαστε εδώ. Αυτό είναι το πλοίο που θα πολεμήσουμε. Wow, ναι. Μας κάνει και μεγάλη παρουσία για ένα μικρό πλοίο. Εντάξει μικρό. You can't face that brig. Still clear. Φεύγει αυτό. Σε ένα λεπτό τον βλέπουμε. Σε αυτό το κόκκινο πράγμα δεν πρέπει να πάμε μπροστά του. Αλλιώς θα είμαστε αναγκασμένοι να το πολεμήσουμε. Λαμπής, follow me. Και είμαστε σε αυτόν. Ήρθαμε. Γεια σου. Dispose of those gunboats and the schooner will be yours. Πρέπει να περάσουμε σε αυτά τα δύο πλοία και βλέπετε στο βάθος του εκεί πέρα, στον κόλπο αυτόν εκεί πέρα στην αμμουδιά. Αυτό θα είναι το καινούργιο μας πλοίο. Αλλά πρέπει να παλέψουμε με αυτά. Για ελάτε, για ελάτε. Τα βάλατε με το λάθος καπετάνιο. Γι' αυτό σιλάνς. Ένα λεπτό να γεμίσουν τις δεν πρόλαβα. Τι έγινε μικροσκοπικούλη? Τι συνέβη? Τι αποφεύγω πολύ εύκολα τις βομβίτσες σου και καλά πετυχημένες? Για έλα εδώ και θα σου μάθω λίγο εντάξει. Τι έγινε, χάνουμε. Δεν μπορείς να ρίξεις κάτι εύστοχο. Έλα ρε φίλε. Για έλα. Τι έγινε, το άλλο πάει πίσω? Τι συνέβη, κολώνεις? Για έλα εδώ. Ούψ, συγγνώμη, δεν το ήθελα. Μιλάμε λίγο έτσι παράξενο, εντάξει. Στο μεταξύ θέλω να ακούγεται η μουσική τώρα. Έχει ωραία μουσική, δεν ξέρω αν ακούστηκε. Δεν ξέρω. Αλλά έχει ωραία μουσική ρε φίλε. Πραγματικά τα Χριστούγεννα πρέπει να προσέξω λίγο περισσότερο, όπως είχα πει στο πρώτο Pirates of Caribbean, στο Assassin's Creed Pirates, ναι. Πρέπει να προσέχω λίγο περισσότερο. Γενικότερα τον εξοπλισμό μου. Αλλά τέλος πάντων, αυτό είναι ένα άλλο θέμα που θα ξεκινήσει από τα Χριστούγεννα. Λαμπούς.
Go claim your prize, Alonso. Ωραία. Κερδίσαμε το πλοίο. Πάμε να το αγοράσουμε. Select. Τώρα έχουμε αυτό το πλοίο. Το επόμενο. Lock in Cozumel. Κρίμα. Πολύ κρίμα. Τώρα έχουμε αυτό το πλοίο. Αφήσαμε την άλλη παλιατζούρα και πήραμε αυτό. Κοιτάξτε το. Δεν είναι όμορφο. Κοιτάξτε το. Μπορεί να είναι μικρό, αλλά είναι το δικό μας μικρό πλοιαράκι. Έχει ωραία μουσική, δεν ακούγεται. Δεν πειράζει. With this ship we will rise to be the masters of these seas. Καλά, εντάξει, όχι και είπε τώρα ότι με αυτό το πλοίο είμαστε και οι καλύτεροι σε αυτές τις θάλασσες. Εντάξει, μην το λες και αυτό. Ahoy, Captain! There will be no end to our getting rich. And we won't run from anyone. Let's hunt that bloody brig. Πάμε να επιτεθούμε στο πλοίο αυτό. Δηλαδή θα γράψουμε στα παλιά μας τα παπούτσια, τον άλλο μας είπε να μην επιτεθούμε. Και θα πάμε. Don't attack this ship or being horny για όσους ξέρουν horny gold, το horn είναι μια λέξη. Λοιπόν, horny gold will burn you at the stake. Ben horny είναι λίγο αστείο για όσους καταλαβαίνουν τουλάχιστον. Δεν θέλω να πω τι σημαίνει. Ben horny gold. The spearhead of our flying guns. A man you should not cross, Alonso. What happens if I do? You will live a short life. A short and prosperous one then. I will find that brig and I will burn it. Πω, η γλώσσα του δρόμου. Μας είπε λοιπόν αυτός να μην επιτεθούμε σε αυτό το πλοίο, επειδή όποιος το έκανε αυτό καταστράφηκε. Και αν καταφέρει να επιζήσει είχε μια πολύ μικρή ζωούλα. Και είπαμε εμείς τουλάχιστον η ζωή μας θα έχει τιμή να τον νικήσουμε. Και μπλα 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 βρακίες, θα κάψουμε αυτό το πλοίο. Πάμε να επιτεθούμε τώρα να του δείξουμε ποιος σκίζει εδώ πέρα. Θα του δείξουμε ποιος είναι το boss. Φίλε, ξέρεις ποιος είναι το boss? Είναι ένας ωραίος τύπος, ο Αλόνζο. Πολύ καλός τύπος, μπράβο του. Πρέπει να κάνω έτσι, ναι, αυτό εδώ μου θυμίζει το Fruit Ninja. Για όσους δεν ξέρουν τι είναι το Fruit Ninja, είσαι και καλά ένας νίτζα και κόβεις κάτι φρούτα μόλις σου πετάγονται εκεί στην οθόνη. Αυτό δεν πρέπει να τα αγγίζουμε. Τις βόμβες πρέπει να τις κάνουμε να σέρνουμε το δάχτυλό μας πάνω τους. Και αυτά τα άλλα τα βαρέλια πρέπει απλώς να τα πατάμε. Wow, πολύ δύσκολο. Επειδή σίγουρα... Βλέπετε πως το έχουμε. Αυτό δεν το αγγίζουμε. Ρε φίλε, κοίτα πόσο καλοί είμαστε. Μας λέει να μην τα καταφέρουμε. Ήδη το νικάμε αυτό το πλοίο. Θέλω να δω μετά τη μούρη του όταν βλέπει αυτό το πλοίο να καίγεται. Είμαστε σε θάλασσα, άρα τουλάχιστον να είναι καταστρεμμένο. Θέλω να δω τι θα πει ο τύπος, ας πούμε. Θέλω να δω τη φάτσα του. Λοιπόν, γεια σου μικρό πλοιαράκι. Τι είναι αυτό το κόκκινο? I see the magazine, Alonso. Shoot it. You will blow her out of the water. The round shot will never hit that mark. Forget the round shot. This schooner is equipped with a swivel gun. Συγγνώμη γι' αυτό. Use it to shoot the weak point. Με το λαιμό μου. Ahoy! I will send this John Bow to the world below. Θα στείλω αυτό τον τύπο εκεί πέρα που ανήκει. Να πάρει. Δηλαδή μας είπε τώρα αυτός ότι υπάρχει ένα ειδικό κανόνι στο πλοίο μας που
Ναι, που αυτό εδώ που πρέπει να πετύχουμε εκεί πέρα και θα τον νικήσουμε. Τώρα θέλω να δω τη φάτσα του άλλου. Θα είναι κάπως, τι έκανες εκεί? Νάτος, κοιτάξτε τη φάτσα του. I told you not to attack the navy. I don't care. I rode you in my old shoes, okay? I don't care about you. You're a little bit crazy. I won't let anyone bully me. Καλά και bullying, εντάξει, εσύ το επιτέθηκες, όχι αυτός. I hope you know what you are doing, my friend. Εντάξει, this path you take leads to pain and misery. Μας είπε, ελπίζω να ξέρεις τι κάνεις, καλέ μου φίλε. Κοιτάξτε το πλοίο του, εμάς είναι πολύ μικρό μπροστά σε αυτό που έχει ο Λαμπούς. So where are we off to now? This is where we part our ways, friend. We could sail together. Claim the biggest prizes of the West Indies. Every pirate chases the same dream, but only a few ever figure out it is a nightmare. What the hell are you talking about? So long, Captain. My fortune always smile upon you. Και εδώ θα πρέπει να κλείσουμε το βίντεο μετά από αυτό το διάλογο. Ναι, εδώ θα πρέπει να κλείσουμε. I can't let him leave. All hands on deck. Give me all the sails you have. Ahoy, Captain. Let's make her fly. Άρα θα ακολουθήσουμε αυτόν. Αλλά εγώ θα πρέπει να κλείσω το βίντεο τώρα. Συγγνώμη για αυτό το τέλος. Αλλά τέλος πάντων. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Κάντε subscribe, κάντε και ένα like αν σας άρεσε το βίντεο και τα λέμε την επόμενη φορά. Αντίο.